Γεια σας, σήμερα θα μιλήσουμε για το σφίξιμο των δοντιών στον ύπνο, ποια είναι τα συμπτώματα και πώς μπορείς να βοηθήσεις αυτή την κατάσταση. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί θα δοθούν πολύ σημαντικές πληροφορίες που μπορεί να σε βοηθήσουν. Είμαι η Κατερίνα Σιαμπάνη, είμαι φυσικοθεραπεύτρια και ολιστική θεραπεύτρια και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά, κάπου εδώ να ξεκαθαρίσω ότι οι αιτίες για το σφίξιμο των δοντιών είναι ποικίλες. Δηλαδή, δεν έχουμε μία αιτία, άρα και μία λύση στο πρόβλημα. Το σφίξιμο των δοντιών αναφέρεται ως βρωξισμός και είναι κάτι που μπορεί να συμβεί είτε όταν είσαι ξύπνιος, είτε όταν κοιμάσαι. Όταν λοιπόν είσαι ξύπνιος και σφίγγεις τα δόντια σου, μπορεί να αντιληφθείς πιο εύκολα το σφίξιμο των δοντιών σε σχέση με όταν κοιμάσαι. Σφίξιμο των δοντιών. Όταν κάποιος είναι ξύπνιος, μπορεί να επηρεάζεται από καταστάσεις οι οποίες είναι στρεσογόνες. Όπως για παράδειγμα, μπορεί να αντιληφθείς ότι όταν βρίσκεσαι στο εργασιακό περιβάλλον, το οποίο σου προκαλεί στρες, εσύ σφίγγεις τα δόντια σου και έχεις ένταση στην περιοχή της κάτω γνάθου. Όταν λοιπόν κοιμάσαι και δεν μπορείς να αντιληφθείς αν σφίγγεις τα δόντια σου, μπορεί να το αντιληφθεί εάν κάποιος άλλος κοιμάται μαζί σου. Μπορεί επίσης να παρατηρήσεις πως εάν ξυπνάς με πόνο στη γνάθο ή ημικρανία, ότι μπορεί το βράδυ να έσφιγγες τα δόντια σου. Καλό είναι λοιπόν να παρατηρήσεις πότε σου συμβαίνει το σφίξιμο των δοντιών, καθώς αυτό μπορεί να οδηγήσει και στην αιτία. Οι παράγοντες λοιπόν που δημιουργούν σφίξιμο των δοντιών είναι πολλοί. Είναι αρχικά η χρήση διαγερτικών ουσιών, όπως είναι η καφεΐνη σε υψηλές ποσότητες, όπως είναι το αλκοόλ ή όπως είναι η χρήση ναρκωτικών ουσιών. Μπορεί επίσης να υπάρχει οικογενειακό ιστορικό σφιξίματος των δοντιών ή και κάποια νευρολογική ασθένεια όπως είναι το Πάρκινσον, η άνοια ή και διαταραχές ύπνου όπως είναι και η υπνική άπνοια. Οι παράγοντες λοιπόν που μπορεί να οδηγήσουν σε σφίξιμο των δοντιών είναι πολλοί. Χρειάζεται λοιπόν να παρατηρήσεις σε ποιες περιόδους της ζωής σου συμβαίνει το σφίξιμο των δοντιών και πότε είναι πιο έντονο ή λιγότερο έντονο. Το συνεχές σφίξιμο δοντιών προκαλεί φλεγμονή στην κροτοφογναθική άρθρωση, στην άρθρωση που βρίσκεται ακριβώς μπροστά από το αυτί σου. Συμπτώματα τα οποία μπορεί κανείς να παρατηρήσει όταν σφίγγει τα δόντια του είναι εντοπισμένος πόνος ακριβώς μπροστά από το αυτί ή πόνος στο αυτί ή και σε ολόκληρη την πλευρά του κρανίου που υπάρχει η φλεγμονή. Μπορεί επίσης να υπάρχουν φθορές στα δόντια, τις οποίες θα παρατηρήσει ο οδοντίατρός σου. Σήμερα θα αναφερθώ στην κακή στάση του σώματος και συγκεκριμένα της κεφαλής, η οποία μπορεί να επηρεάσει αυτό το φαινόμενο. Μπορεί δηλαδή είτε να δημιουργήσει είτε να επιδεινώσει τον βρωξισμό. Η στάση λοιπόν που μπορεί να επιδεινώσει τον βρωξισμό ή να τον δημιουργήσει είναι η πρόσθετη προβολή της κεφαλής προς τα μπροστά. Η πρόσθετη προβολή της κεφαλής προς τα μπροστά μπορεί είτε να υπάρχει φυσιολογικά σε ένα άτομο, είτε να δημιουργηθεί ή να επιδεινωθεί από τη χρήση ενός μαξιλαριού όταν έχω ξαπλώσει ανάσκελα. Η χρήση λοιπόν μαξιλαριού ακριβώς πίσω από το κεφάλι θα φέρει προς τα μπροστά το κεφάλι μου, με αποτέλεσμα οι μύες οι οποίοι βρίσκονται κάτω από την γνάθο μου να βρίσκονται σε τάση. Το ότι βρίσκονται λοιπόν σε τάση αυτοί οι μύες σημαίνει ότι προσπαθούν να φέρουν το κεφάλι προς τα πίσω με αποτέλεσμα να συμπιέζουν την άρθρωση της κάτω γνάθου και αυτό να επιδεινώνει το πρόβλημα. Ένας τρόπος λοιπόν να βοηθηθείς είναι να κοιμάσαι σε πλάγια θέση και επίσης το μαξιλάρι το οποίο χρησιμοποιείς να μην είναι πολύ μεγάλο, να είναι όσο το δυνατόν πιο ανατομικό και καλό είναι να το φέρεις λίγο πιο κάτω στον ώμο σου προκειμένου να μην σου δημιουργεί αυτό το φαινόμενο. Κάπου εδώ να εξηγήσω ότι η θέση της κεφαλής δεν είναι συνήθως από μόνη της προς τα μπροστά, επηρεάζεται αρκετά από την κατάσταση που βρίσκεται ο θώρακας. Αυτό σημαίνει ότι ένας θώρακας ο οποίος βρίσκεται προς τα μπροστά, αυτόματα θα φέρει το κεφάλι μου προς τα μπροστά. Ένας τρόπος λοιπόν να διορθωθεί η θέση της κεφαλής είναι η γνωστή σε όλους μας ραχιαίοι, οι οποίοι θα διορθώσουν και τη θέση του θώρακα αλλά και τη θέση της κεφαλής. Ένας άλλος τρόπος που μπορείς να εκπαιδεύσεις τους μύες του κρανίου σου να συνεργάζονται σωστά και να σταθεροποιήσουν την κροτοφογναθική σου άρθρωση είναι με
το χέρι σου το οποίο είναι απλά ακουμπισμένο στο πηγούνι και δεν σπρώχνει το κεφάλι, γιατί η κίνηση θα γίνει από εμένα. Θα δώσω την εντολή λοιπόν να έρθει το κεφάλι μου προς τα πίσω, σαν να θέλω να φέρω το πηγούνι μου προς τα μέσα, και αντίστοιχα θα φέρω το κεφάλι μου προς τα μπροστά. Το χέρι μου είναι εκεί απλά για να νιώθει ότι συμβαίνει κίνηση στο κεφάλι. Αν λοιπόν η κίνηση γίνει αργά και με έλεγχο, θα καταφέρω να κάνω το εξής. Μπροστά και πίσω. Πολύ αργά και ελεγχόμενα, ουσιαστικά εκπαιδεύω τους μύες οι οποίοι βρίσκονται πρόστια στο σαγόνι μου, πρόστια στο λαιμό και πίσω στο κεφάλι μου, να έχουν μία μεταξύ τους ισορροπία, προκειμένου να μην πιέζεται η κοταφογναθική μου άρθρωση. Αυτή λοιπόν η άσκηση που ανέφερα αφορά τα άτομα τα οποία επηρεάζεται το σφίξιμο των δοντιών τους από τη θέση της κεφαλής τους. Αν λοιπόν διορθωθεί η θέση της κεφαλής προς τα πίσω, υπάρχει μεγάλη περίπτωση να δεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Εάν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερο περιεχόμενο. Μπορείς επίσης να μου γράψεις κάτω στα σχόλια εάν σφίγγεις και εσύ τα δόντια σου. Γεια σας!